Γεια σας παιδιά! Στο σημερινό βιντεάκι θα αφηγηθούμε την ιστορία του ορεινού χωριού Κρυόβρυσης Ελασσόνας. Στην κοινότητα Καριάς ανήκει η Κρυόβρυση, που απέχει από την Ελασσόνα 29 χιλιόμετρα και είναι χτισμένη σε υψόμετρο 1050 μέτρων. Η παλιότερη ονομασία του χωριού ήταν Πουλιάνα και έχει να επιδείξει ένδοξη αντιστασιακή δράση, τόσο με τις εξεγέρσεις ενάντια στους Τούρκους, όσο και κατά την κατοχή, όποτε και την πυρπόλησαν. Με βάση επίσημα στοιχεία η λέξη Πουλιάνα παράγεται από το αρχαίο ελληνικό επίθετο πολιός πολιά πολιών που σημαίνει ο λαμπρός, ο καθαρός, λέγοντας καθαρότητα μεταφορικά, φέρνουμε στον ουμαστόν. Καθαρό αέρα και την καθαρότητα της ατμόσφαιρας που είναι εμφανή σε όλες τις εποχές του χρόνου στο χωριό μας. Ο οικισμός της Πουλιάνας αναγνωρίστηκε ως κοινότητα το έτος 1920. Η κοινότητα της Πουλιάνας μετονομάστηκε σε Κρυόβρυση το 1927. Ο επισκέπτης μπορεί να θαυμάσει την εκκλησία του Αγίου Δημητρίου που είναι και ο πολιούχος του χωριού. Αποτελεί σημαντικό σημείο, καθώς έχει απεριόριστη θέα του Ολύμπου από μια προνομιακή θέση. Επίσης μπορείτε να ξαποστάσετε στο εξοπλίσι της Αγίας Κυριακής. Πολλοί, μικροί και μεγάλοι καταφεύγουν τους καυτούς μήνες του καλοκαιριού στην Κρυόβρυση, όπου, λόγω του υψομέτρου, λειτουργεί ως οάση δροσιάς. Οι παραδοσιακές μουσικοχορευτικές εκδηλώσεις του 15 Αυγούστου λειτουργούν ως πόλος έλξης για επισκέπτες. Σήμερα, οι κάτοικοι ασχολούνται με τη γεωργία και την κτηνοτροφία. Στη δεκαετία του 1990 και μέχρι σήμερα το χωριό μας γνωρίζει μια οικονομική, τουριστική και τεχνολογική άνθηση. Η θέα του Ολύμπου είναι μοναδική από την Κρυόβρυση και προκαλεί δέος. Αξίζει να την επισκεφτείτε. Το ποιος και πότε ιδρύθηκε η Κρυόβρυση δεν το γνωρίζουμε. Επίσης προς διερεύνηση είναι αν στο κάστρο της Ιτνάτας που είναι 4 χιλιόμετρα ανατολικά του χωριού υπήρχε προϊστορικός οικισμός. Λέγεται πως η Πουλιάνα πήρε το όνομα της από τον βασιλιά Πούλιο, ο οποίος είχε τοποθετημένο το κάστρο του στο σημείο που είναι σήμερα το εξοπλίσι της Αγίας Κυριακής. Σύμφωνα με πληροφορίες, η Πουλιάνα αλλά και άλλα μερικά διπλανά χωριά όπως η Σικαμηναία πρωτοεμφανίζονται περίπου τον 6ο αιώνα μετά Χριστόν. Συγκεκριμένα η Πουλιάνα το 680 και η Σικαμηναία το 940. Το 2001 η Κρυόβρυση είχε 76 κατοίκους, το 1951 391 κατοίκους, ενώ το 1920 415 κατοίκους. Το 1878 είχε τους περισσότερους. Τότε έγινε και η μάχη της Πουλιάνα στην Κόλιντα, όπου λέγεται πως οι Τούρκοι έκαψαν έως 200 σπίτια. Το χωριό κάηκε 2 φορές. Μια από τους Τούρκους τον Μάρτιο του 1878 και μία από τους Γερμανούς κατακτητές στις 12 Απριλίου του 1943. Το σχολείο που είχε αρχίσει να φτιάχνεται από το 1936 κάηκε και αυτό όπως και η εκκλησία. Οι κάτοικοι προστατεύτηκαν έως εκ θαύματος του Αγίου Δημητρίου αφού δεν έσκασε ποτέ καμία βόμβα. Σήμερα στην πλατεία υπάρχει μνημείο πεσόντων των Πουλιανίτων από τη Μικρασιατική καταστροφή, τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο αλλά και του Εμφυλίου. Το πρώτο μεταναστευτικό κύμα των Πουλιανίτων ήταν επί τουρκοκρατίας στα Δελέρια Τυρνάβου. Το δεύτερο κύμα ήταν μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο προς Αυστραλία, Γερμανία, Αμερική, Ολλανδία, Βέλγιο, Αθήνα, Θεσσαλονίκη και Λάρισα. Το σχολείο το οποίο επισκευάστηκε το 1952 είχε πιο παλιά έως και 200 παιδιά. Τώρα το μόνο που έχει είναι κάποια θρανία, κάποιες τσουλήθρες, με τη μόνη διαφορά πως πλέον δεν έχει μαθητές.
Ο Κυριάκος Ζακζάνης, γεννηθής στην Πουλιάνα το 1887, αλλά μετανάστης στην Αμερική, ήταν ο άνθρωπος, ο οποίος έφερε το νερό στο χωριό κατά το έτος 1953. Η Κρυόβρυση είναι ένας μυστικός, καταπράσινος παράδεισος. Μπορεί το χειμώνα να μην υπάρχουν τόσα άτομα, αλλά το καλοκαίρι γεμίζει από παιδικές και νεανικές φωνές, οι οποίες απολαμβάνουν και περνούν ξέγνιαστες στιγμές τις οποίες θα θυμούνται για πάντα. Η αγάπη των Πουλιανίτων για το χωριό δεν θα σταματήσει να υπάρχει ποτέ.